Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα μεγάλο μπελά που κατοικοεδρεύει στο στόμα μας, την οδοντική πλάκα. Η οδοντική πλάκα είναι μια κολώδης, άγχρωμη μεμβράνη βακτηριδίων και ζακχάρων που εγκαθίσταται διαρκώς επάνω στα δόντια μας. Είναι η βασική αιτία της τεριδόνας και της περιοδοντίτιδας και εξελίσσεται σε πέτρα, φέρνοντας βλάβες και σταούλα αν δεν την απομακρύνετε καθημερινά. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε πώς σχηματίζεται η οδοντική πλάκα, ενώ θα σας δείξω τον καλύτερο τρόπο για να την αφαιρέσετε από τα δόντια με εντελώς φυσικό τρόπο. Στην πραγματικότητα, η πλάκα είναι ένα βιοφιλμ μικροασβεστίου, αποτελούμενο από μια ομάδα μικροβίων που δημιουργούνται κατά αυτόν τον τρόπο προκειμένου να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Έτσι λοιπόν η πλάκα γίνεται μία από τις κύριες αιτίες της ουλίτιδας, της καποσμίας του στόματος, καθώς και της τεριδόνας. Μη σκεφτείτε ότι συγκεντρώνεται στα δόντια σας επειδή δεν χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα ή δεν τα βουρτσίζετε για 3 λεπτά με το σωστό τρόπο και με την κατάλληλη οδοντόβουρτσα. Μπορεί να βουρτσίζετε τα δόντια σας και να χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα όλη την ημέρα και παρόλα αυτά να αναπτύξετε πλάκα. Θα σας πω γιατί. Το στόμα σας περιέχει τη δεύτερη μεγαλύτερη ομάδα μικροβίων στο σώμα σας. Έχετε εκατοντάδες, αν όχι χιλιάδες, διαφορετικούς τύπους μικροβίων που αναπτύσσονται στο στόμα σας. Η πλειονότητα των μικροβίων αυτών είναι τα λεγόμενα κοινά μικρόβια και δεν είναι απαραίτητα εχθρικά, αλλά από την άλλη δεν είναι απαραίτητα και ωφέλιμα. Θα λέγαμε πως είναι μάλλον ουδέτερα. Γι' αυτό το λόγο μπορούμε κατά κάποιο τρόπο να είμαστε φίλοι και να τρώμε στο ίδιο τραπέζι. Κάποια από αυτά τα μικρόβια τα λέμε φιλικά μικρόβια και στην πραγματικότητα μας προσφέρουν προστασία. Αφορούν ένα συγκεκριμένο αριθμό και πρέπει να βρίσκονται στο στόμα γιατί εκτελούν κάποια χρήσιμη για μας εργασία. Εάν υποθέσουμε ότι προσπαθήσετε να το σκοτώσετε ξαφνικά, θα καταλήξετε με μόλυνση ή λίμωξη από κάντιδα, γιατί αυτά τα φιλικά μικρόβια προφανώς κρατούν την κάντιδα υπό έλεγχο. Για όσους δεν γνωρίζετε την κάντιδα, είναι ένας μύκητας ενοχλητικός που όμως συνυπάρχει στο σώμα μας με τα καλά βακτήρια και πρέπει να βρίσκεται πάντοτε υπό έλεγχο. Σε αυτό το υπέροχο και ακριβίας χημικό εργοστάσιο που είναι ο οργανισμός μας. Επανέρχομαι. Αυτά τα μικρόβια υποτίθεται ότι είναι ουδέτερα και δεν σας ενοχλούν. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η συμπαθητική φιλική σχέση μετατρέπεται σε μία μη φιλική σχέση που ονομάζεται παθογόνος. Δεν ξέρω αν είχατε ποτέ στη ζωή σας ένα φίλο που σας απογοήτευσε και σας έκανε να βιώσετε ένα έντονο στρες εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Κάτι τέτοιο συμβαίνει και με την πλάκα στο στόμα σας. Αυτό το βιοφιλμ αναπτύσσεται κάτω από έντονο στρες. Τι είδους στρες όμως μπορεί να είναι αυτό? Είναι λίγο διαφορετικό από ό,τι νομίζετε. Το στόμα σας στρεσάρεται από την κατανάλωση των λάθος τροφών, την κατανάλωση πολλής ζάχαρης, το κάπνισμα, το αλκοόλ, τα αντιβιωτικά, αλλά και τα χημικά στοματικά διαλύματα που βάση τους είναι η χλωρεξιδίνη. Αν κοιτάξετε τις παρενέργειες στο μπουκάλι θα δείτε ότι αυξάνεται η οξύτητα του στόματος. Σε όλα αυτά έρχεται να προσθεθεί ένας ακόμη παράγοντας, το φθόριο. Με έναν ύπουλο τρόπο το βρίσκουμε και στις οδοντόκρεμες και στο νερό. Θα σας πω γιατί διάλεξα αυτό το χαρακτηρισμό. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχει στις οδοντόκρεμες που κυκλοφορούν στο εμπόριο και υποτίθεται ότι προσθέθηκε πριν από κάποια χρόνια για να φροντίσει την υγεία των δοντιών και στο νερό αλλά και στις οδοντόκρεμες. Όμως είναι γνωστό στην ιατρική πως η υγεία των δοντιών αφορά στη γενικότερη υγεία των οστών και έχει να κάνει με την πρόσληψη της βιταμίνης D και το ασβέστιο, αλλά φυσικά και την ποιότητα του σάλιου στο στόμα μας, το οποίο ασφαλώς εξαρτάται από το είδος των τροφών που καταναλώνουμε.
Στην Ευρώπη υπάρχει, αν θέλετε, ένα πέπλο σε σχέση με τη χρήση του φθορείου στο νερό. Οι κυβερνήσεις μοιάζουν να μην παραδέχονται ότι το χρησιμοποιούν και δεν υπάρχουν πολλά επίσημα στοιχεία. Γι' αυτό το λόγο διάλεξα να ρίξουμε μία ματιά σε σχέση με το φθόριο από τις πληροφορίες που έχουμε από την Αμερική. Αυτή η χώρα ήταν η εμπνεύστρια αυτού του σχεδίου, οπότε όπως καταλαβαίνετε βρίσκουμε πολύ περισσότερες διαθέσιμες πληροφορίες. Το φθόριο στο νερό υπάρχει εδώ και 60 χρόνια, όμως παρόλα αυτά ποτέ δεν έχουν γίνει τυχεοποιημένες μελέτες ελέγχου στην παροχή νερού. Ο FDA αναγνωρίζει το φθόριο ως φάρμακο και μάλιστα τοξικό. Αν κοιτάξετε στο πίσω μέρος της οδοντόκρεμάς σας, θα δείτε πως γράφει «Κρατήστε την μακριά από τα παιδιά». Αυτή η ιστορία με το φθόριο, εδώ και πολλά χρόνια, έχει δημιουργήσει ένα διαξυφισμό για την βλαπτικότητα ή όχι και η αλήθεια είναι πως ακόμη δεν έχει καταλήξει πουθενά αυτός ο διαξυφισμός. Πάντως, εκείνοι που ψάχνουν βαθιά τα ζητήματα υγείας είναι πολέμιοι του. Παραμένοντας στην Αμερική, γνωρίζουμε σίγουρα πως το νερό φθοριώνεται. Αλλά πραγματικά είναι περίεργο ποιος πήρε αρχικά αυτή την απόφαση και ποιος τη διαχειρίζεται σήμερα. Μήπως είναι η Αμερικανική Οδοντιατρική Ένωση? Όχι. Μήπως είναι ο FDA? Όχι. Μήπως είναι το CDC? Όχι. Η διαχείριση του φθορείου στο νερό της Αμερικής γίνεται από μία ιδιωτική οντότητα, από έναν ιδιωτικό οργανισμό. Τουλάχιστον για μένα αυτό είναι ένας επιπλέον λόγος για να σας προτείνω να πάρετε ένα φίλτρο νερού κατάλληλο για να συγκρατεί και το φθόριο. Επίσης, κάντε ένα μικρό κόπο και διαλέξτε φυτικές οδοντόκρεμες, οι οποίες σίγουρα εκτός από το φθόριο δεν περιέχουν και κανενός άλλου είδους χημικό. Πιστεύω πως μέχρι στιγμής έχετε κατανοήσει τις κυριότερες αιτίες δημιουργίας της οδοντικής πλάκας. Τι μπορείτε λοιπόν να κάνετε για να αποφύγετε το σχηματισμό της? Η πέψη ξεκινά από το στόμα και θα έλεγα, αν μου επιτρέπετε, τα αποτελέσματά της ξαναγυρνούν σε αυτό. Όπως αντιλαμβάνεστε κι εσείς, η κατανάλωση ζάχαρης ή τροφίμων που εξελίσσονται σε ζάχαρα μέσα στον οργανισμό δεν είναι δυνατόν να είναι και πολύ φιλικά για την υγεία του στόματος και των δοντιών σας. Λαχανικά, φρούτα, ψάρια ανοιχτής θάλασσας, ξηρή καρπή και βιολογικό κρέας είναι ό,τι πιο φιλικό για την υγεία των δοντιών σας. 3 άλλα προϊόντα που δεν καταναλώνονται και πολύ στη Δυτική Ευρώπη είναι το ξινολάχανο, το κίμτσι, αλλά και το κεφίρ. Οι τσίκλες με ξυλιτόλι μπορούν να γίνουν ένας μεγάλος σύμμαχός σας στη διατήρηση της υγείας της γενικότερης στοματικής κοιλότητας. Θα σας δώσω και μία μικρή πληροφορία σε αυτό το σημείο. Το να μασά κανείς τσίκλα για πολλή ώρα δεν είναι και πολύ καλό για το στομάχι του, γιατί καταπίνει αέρα. Όμως είναι πολύ καλό για τα ούλα του, γιατί γυμνάζονται και γερά ούλα σημαίνει γερά δόντια. Οπότε νομίζω πως είναι μία πρακτική που είναι καλό να τη δοκιμάσετε. Κάποιοι το πάνε λίγο πιο κάτω και προτείνουν να πάρει κανείς ως συμπλήρωμα διατροφής προβιωτικά. Για μένα αυτό είναι μία λύση πάντοτε στην κόψη του ξηραφιού. Δισεκατομμύρια φιλικά και όχι βακτήρια βρίσκονται στο σώμα μας. Αυτή όμως η ισορροπία, το πώς δηλαδή μπορούμε να κρατήσουμε αυτή την ισορροπία στο σώμα μας, είναι ακόμη για μας αρκετά άγνωστη διαδικασία και υπάρχει περίπτωση, ακολουθώντας τέτοιες πρακτικές, να φαινούμε παρεμβατικοί και να πάρουμε τα αντίθετα αποτελέσματα από αυτά που περιμένουμε. Προσωπική μου άποψη είναι πάντοτε η γνώση και το μέτρο. Με αυτά τα δύο στοιχεία φροντίζω να παίρνω τις αποφάσεις που αφορούν τη ζωή μου. Αν σας αρέσει αυτή η ιδέα, υιοθετήστε την κι εσείς. Συνοψίζοντας λοιπόν, θα λέγαμε πως η υγεία του ανθρώπου, όχι μόνο για το σώμα του, αλλά και για το στόμα του, είναι μια κατάσταση που βασίζεται πρωτίστως στην επαφή με ένα φυσικό τρόπο ζωής. Οι φυσικές τροφές, η απομάκρυνση των χημικών από τον οργανισμό μας,
η αρκετή βιταμίνη D στο σώμα μας και ένα καλό γαστροεντερικό σύστημα είναι η πραγματική βάση για την υγεία. Όλα τα υπόλοιπα έχουν να κάνουν με την παραίτηση του ανθρώπου από τη φροντίδα του εαυτού του σε όλα τα επίπεδα, παρά με μια αόρατη δύναμη που τον κυνηγάει για να τον αρρωστήσει. Αγαπημένοι μου, σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου μέχρι το τέλος και σας περιμένω σε ακόμα περισσότερα βίντεο με σκοπό πάντα την αποκάλυψη για το πώς θα ζήσουμε μια όμορφη και ολοκληρωμένη ζωή. Αν πιστεύετε ότι είναι χρήσιμο, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να χαμογελάτε. Είναι η αρχή για να λύσετε κάθε σας πρόβλημα.